αυτομάτως θα δημιουργηθεί ένα βελάκι που θα δείχνει ότι από εδώ καταλήγουμε εδώ και θα γίνει, όλα τα ενδιάμεσα frames θα γίνουν μπλε. Εάν το βλέπετε το βελάκι να είναι ίσιο, χωρίς διακεκομένες γραμμές, σημαίνει ότι η δουλειά έχει γίνει σωστά. Εάν υπάρχουν διακεκομένες γραμμές, είναι πιθανόν να μην το έχετε φτιάξει σαν symbol το λογότυπό σας, οπότε θα πρέπει να ξανακάνετε το animation από την αρχή. Λοιπόν, για πάμε να δούμε πώς έγινε το animation. Βάζουμε την κόκκινη ακίδα από την αρχή, τη σύρουμε και βλέπουμε τι κάναμε. Πολύ ωραία. Εγώ τώρα θα πάω στο frame 50, θα κάνω δεξί κλικ και θα πω insert keyframe. Εγώ θέλω από εδώ μέχρι εδώ να μην αλλάξει η εικόνα μου και θέλω επίσης να μην υπάρχει και animation. Οπότε θα δώσω λίγο χρόνο με αυτόν τον τρόπο ώστε ο χρήστης του site μου να μπορέσει να διαβάσει το λογότυπό μου. Μετά θα διατηρήσω την αρχική μου θέση έτσι όπως δείχνει και θα πάω παραπέρα, θα πατήσω δεξί κλικ και θα πω insert keyframe και στο τελευταίο keyframe θα μικρύνω το λογότυπό μου και θα το τοποθετήσω στην πάνω δεξιά γωνία. Ωραία. Εδώ θα δείτε ότι παραμένει όπως είναι και ξαφνικά παπ μεταπηδάει σε αυτή τη θέση. Γι' αυτό το λόγο θα βάλω και εδώ ένα animation, θα βάλω ανάμεσα στα δύο keyframe που θέλω να δουλέψει το animation μου ένα δεξί κλικ και θα πω create motion twin. Ωραία, create motion twin. Με αυτόν τον τρόπο ήρθε το λογοτυπάκι μου και τώρα πάει και κάθεται στη θέση του. Τώρα θέλω να βάλω κουμπάκια. Θα έρθω και θα φτιάξω ένα καινούριο layer, διότι δεν θέλω τα animation μου να βρίσκονται του λογότυπου στο ίδιο layer στο οποίο θα βρίσκονται και τα κουμπιά. Λοιπόν, διότι τότε το animation μου θα πάψει να λειτουργεί σωστά. Γι' αυτό φτιάχνω ένα καινούριο layer. Το καινούριο layer το φτιάχνω, πηγαίνω στο panel εδώ του timeline, πηγαίνω στο εργαλειάκι που λέει insert layer, θα πατήσω ένα κλικ και θα δημιουργηθεί ένα δεύτερο layer. Και θα έρθω άκρη-άκρη, διότι εδώ θέλω να εμφανίζονται τα κουμπιά. Προσέξτε, διότι θα θέσω ένα keyframe μόνο στο σημείο που με ενδιαφέρει να υπάρχει αυτό το αντικείμενο που θα βάλω. Λοιπόν, έρχομαι εδώ, γιατί εδώ θέλω να πρωτοεμφανιστούν τα κουμπιά. Θα πατήσω δεξί κλικ και θα πω insert keyframe. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα δημιουργήσω τρία διαφορετικά κουμπάκια, το ένα κάτω από το άλλο. Λοιπόν, πάμε να δημιουργήσουμε το πρώτο κουμπάκι. Θέλω να είναι ένα κουμπάκι τετράγωνο με ένα συγκεκριμένο χρώμα. Να το κουμπάκι το τετράγωνο, το οποίο έχει ένα περίγραμμα. Το περίγραμμα μπορώ, αν πάω κοντά και να πατήσω κλικ, μπορώ να το κάνω delete λίγο το περίγραμμα γύρω. Λοιπόν, και το επιλέγω το αντικείμενό μου. Αυτό το αντικείμενο θα ήθελα να έχει αυτό το χρώμα. Ωραία. Το μαρκάρω όλο μαζί. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, επειδή θέλω να είναι παρόμοια τα κουμπιά, μπορώ να φτιάξω πρώτα τα τρία μου κουμπιά σαν σχήματα και μετά να τα κάνω ένα-ένα κουμπί. Λοιπόν, θα ακολουθήσετε αυτή τη σειρά που κάνω και εγώ. Πατάω Ctrl-C που σημαίνει copy, Ctrl-V και εμφανίζεται το δεύτερο τετραγωνάκι. Το βάζω από κάτω, του δίνω ένα άλλο χρώμα. Ωραία. Και μετά λέω Ctrl-C, Ctrl-V, τετραγωνάκι μου, το παίρνω και θα του δώσω ένα ακόμα χρωματάκι. Ωραία. Τώρα αυτά εδώ θα τα μετατρέψω σε κουμπιά. Επιλέγω το πρώτο και λέω Modify, Convert to Symbol, γιατί είναι σύμβολα και τα κουμπιά. Στην προκειμένη όμως περίπτωση δεν θα το αφήσω σαν movie clip, αλλά θα το κάνω button και θα το ονομάσω BUT01. Μετά θα έρθω στο δεύτερο, θα το επιλέξω με ένα κλικ ή μαρκάροντάς το από άκρη σ' άκρη και θα πω Modify, Convert to Symbol, Button, BUT02.
Και θα έρθω και στο τελευταίο, θα το επιλέξω όλο μαζί και θα πούμε modify convert to symbol but 03. Ωραία, πατάω enter. Λοιπόν, και έχω δημιουργήσει τα 3 μου κουμπιά. Θέλω το κάθε κουμπί όταν περνάει ο κέρσορας από πάνω να γίνεται κίτρινο. Για να μπω παραμέσα στο timeline του κάθε κουμπιού και να μπορέσω να το επεξεργαστώ, αυτό που πρέπει να κάνω είναι διπλό κλικ. Μπορώ να πατήσω και δεξί κλικ και να πω Edit in Place. Ωραία, επιλέγω αυτό, δεξί κλικ και Edit in Place. Αυτομάτως μπαίνω παραμέσα στο timeline του συγκεκριμένου κουμπιού ώστε να μπορέσω να το επεξεργαστώ. Πάω στο σημείο που λέει over, γιατί εδώ πέρα έχουμε τις 3 διαφορετικές φάσεις όπως έχουμε ήδη πει. Είναι το up, δηλαδή κατά τη διάρκεια που κανένας δεν το επηρεάζει το κουμπί, δεν υπάρχει ο κέρσορας από πάνω του, δεν του κάνουμε κλικ, τίποτα. Λοιπόν, αυτή είναι η φάση στην οποία θα το βλέπει ο χρήστης. Όταν όμως ο κέρσορας βρίσκεται πάνω από το συγκεκριμένο κουμπί, τότε θα μεταφέρεται στην φάση over. Εδώ πέρα λοιπόν θα πω δεξί κλικ, insert keyframe, και εδώ πέρα με το insert keyframe έχω ένα καινούριο keyframe. Τώρα μπορώ να επηρεάσω το χρώμα αυτού του αντικειμένου χωρίς να επηρεαστεί το χρώμα του αντικειμένου που βρίσκεται στη θέση up. Στο over λοιπόν λέω ότι θέλω να γίνεται κίτρινοπό. Ωραία. Και στην περιοχή που λέει hit θα πατήσω πάλι ένα insert timeline keyframe, διότι πρέπει πάντα η περιοχή κατά την οποία ενεργοποιείται το κουμπί μας να υπάρχει κάτι, να υπάρχει το τετράγωνο που έχουμε ήδη φτιάξει. Λοιπόν, αυτή θα πρέπει να είναι η μορφή. Βγαίνω παρά έξω, πηγαίνω εδώ στη σκηνή 1 και πηγαίνω να επεξεργαστώ το δεύτερο κουμπάκι μου κάνοντας δεξί κλικ και λέγοντας Edit in Place. Μπήκα παραμέσα, είμαι στο timeline αυτό, έρχομαι στο over, λέω Insert Timeline Keyframe, του λέω να γίνει κίτρινο το χρώμα του και έρχομαι και στο Hit και δεξί κλικ Insert Keyframe. Είτε με δεξί κλικ είτε με Insert Timeline έχουμε το Insert Keyframe. Πηγαίνω στο σημείο εδώ που λέει σκηνή 1 για να βγω παρά έξω και έρχομαι και στο τελευταίο κουμπάκι, δεξί κλικ Edit in Place για να το επεξεργαστώ, έρχομαι στο σημείο over, δεξί κλικ Insert Keyframe, το κάνω και αυτό κιτρινάκι και έρχομαι και στο Hit, κάνω δεξί κλικ και λέω Insert Keyframe. Λοιπόν, βγαίνω στη σκηνή 1 και αν πατήσω Control Test Movie θα δείτε τι έχετε φτιάξει μέχρι τώρα. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε είναι πλέον ότι έχουμε ένα animation το οποίο επαναλαμβάνεται. Δεν σταματάει στα κουμπιά, εμείς όμως θέλουμε να σταματάει στα κουμπιά. Τι θα κάνουμε για αυτό το λόγο? Θα έρθω και θα φέρω ένα καινούριο layer, το οποίο αυτό layer θα είναι το layer των actions. Ωραία. Λοιπόν, για να φτιάξω αυτό το layer πάτησα το κουμπάκι αυτό, το insert layer. Έρχομαι εδώ άκρη, πατάω δεξί κλικ, λέω insert keyframe πάλι και επειδή εγώ θέλω χωρίς ο χρήστης να έχει εξουσία πάνω σε αυτή την επιλογή, σε αυτό το action, θα τοποθετήσω το action απάνω στο timeline μου. Προσέξτε, γιατί εκ των υστέρων θα βάλουμε και actions απάνω στα κουμπιά. Σε αυτό το καινούριο keyframe θα το επιλέξω και θα πάω στο window και θα ανοίξω το panel το οποίο ονομάζεται actions. Πατάω λοιπόν το actions και αυτομάτως μου βγάζει αυτό εδώ το panel. Λοιπόν, έχω επιλέξει το keyframe του timeline, γιατί τώρα θα βάλουμε actions στο timeline και πηγαίνω εδώ που λέει Global Functions, ανοίγω εδώ που λέει Global Functions, επιλέγω εδώ που λέει Timeline Control και πηγαίνω και πατάω διπλό κλικ στο τι θέλουμε να κάνει, να σταματήσει, στο Stop.
Ωραία. Με διπλό κλικ περνάει εκεί. Λοιπόν, εδώ θα δείτε ότι γράφει απλά stop. Αυτό είναι σωστός κώδικας εφόσον έχει μπει απάνω στο timeline, και επιβεβαιώνουμε ότι έχει μπει στο timeline ο κώδικας και όχι σε κάποιο αντικείμενό μας, επειδή θα δείτε ότι εδώ πέρα υπάρχει και ένα α από πάνω. Οπότε έχει μπει σωστά το action στο